Μίλησε κανείς? Ατήλα, είσαι αλήθωρη? Όχι, κυρία. Τότε γιατί δεν κοιτάς το γραπτό σου? Δεν θα βλέπετε, φαντάζομαι. Εσένα θέλω να σε βλέπω καλά. Πολύ καλά. Τι κάνεις εσύ εδώ? Γι' αυτό κάθεσαι πίσω από τον κρασά. Θα κρυφτώ πίσω από το βουνό να μην με δει κανείς, έτσι νόμιζες? Να δω τώρα πώς θα γράψεις χωρίς βιβλίο. Δεν φταίει ο Ρεμίδης, κυρία. Δικιά μου ιδέα ήταν να πάω έξω. Όχι! Να κάτσεις κάτω να γράψεις. Γιατί δεν με βγάζετε σήμερα, κυρία? Θα γράψεις πρώτα και μετά θα σε βγάλω. Γρήγορα όμως, γιατί σε 5 τα παίρνω. 10 λεξούλες σας έχω δώσει και κάνετε 1 ώρα να τις κλείνετε. Τα γραπτά σας. Ξέρεις, είσαι και κουφό. Πώς είπατε? Θέλεις βοήθεια? Από ποιον? Από την Παναγία να σου τα γράψει στο στήθος. Από μένα, από ποιον άλλο? Δεν ξέρω πώς κλείνεται ο Βόας. Ο ποιος? Να εδώ. Ο Βούς. Το βόδι, μωρέ. Ποιος Βόας? Το βόδι είναι. Αυτό θα έπρεπε να το ξέρεις τουλάχιστον. Ο Βούς του Βοός. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία, και χάρη που... Στα γραπτά σας όλοι, Η Φαντή, κοίταξε να κάνεις αυτό που είπα. Μη μου κλείνεις το Αχμέτ σε όλες τις πτώσεις. Με τον Αχμέτ, κυρία Τόγκα, χωρίσαμε. Έλα, γιατί? Γιατί? Καλά, άσε, θα μου τα γράψεις αύριο στην έκθεση. Αν διέξω δεν θα πει τίποτα. Δεν μένει πια να με κρατάει. Να σου πω κάτι, Σουλά. Μόνο αυτό μετράει. Να κλείσουμε να σε πάρω εγώ, γιατί τώρα έχω δουλειά. Και θα ζω την κάθε μέρα που περνάει. Στοπ. Έξω. Ο επόμενος. Ξέρω τι ζητάω. Δεν υπάρχει τίποτα να με κρατάει. Μόνο αυτό μετράει. Ξέρω Και τι... εγώ ξέρω έξω. Μα γιατί, κύριε, αφού είμαι καλήφωνος. Είπα έξω, κρασά. Επόμενος. Καλώς τα τζαβαράκια. Για να δούμε, για λέτε. Ξέρω τι ζητάω. Τίποτα δεν μένει πια να με κρατάει. Μόνο αυτό μετράει. Φτάνει, φτάνει, φτάνει. Έξω. Ξέρω τι ζητάω. Τίποτα δεν μένει πια να με κρατάει. Μόνο αυτό μετράει. Ξέρω τι ζητάω. Και θα ζω την κάθε μέρα που περνάει. Μόνο αυτό μετράει. Ξέρω τι ζητάω. Τίποτα δεν μένει πια να με κρατάει. Μόνο αυτό μετράει. Ξέρω τι ζητάω. Και θα ζω την κάθε μέρα που περνάει. Μόνο αυτό μετράει. Τόσα ψέματα, πώς τα έμαθα. Δεν τρομάζω, μα τι φέρει το μετά. Χάσινος! Δεν μου λες, Πατήλα, σε έβαλα να γράψεις και την ανακοίνωση τρομάρα σου. Τι ζήτησα, ένα χριστουγεννιάτικο τραγούδι ζήτησα. Τι είναι αυτά που ακούω συνέχεια? Χριστουγεννιάτικο! Χριστούγεννα, Χριστούγεννα, ευτυχισμένα. Δεν γίνονται, δεν γίνονται χωρίς εσένα. Χριστούγεννα, Χριστούγεννα, ευτυχισμένα. Δεν γίνονται, καρδούλα με, χωρίς εσένα. Χριστούγεννα, Τι είναι αυτό? Χριστούγεννα. Τι είναι αυτό? Βανδύ. Τέλος πάντων, αύριο θα μου φέρετε και οι δύο γραμμένους όλους τους στίχους από το Άγια Νύχτα. 100 φορές η κάθε μία. Άιντε, δρόμο τώρα. Επόμενος! Τρίγωνα καλατά μες στην κυκονιά. Ήρθαν τα Χριστούγεννα κι η πρωτοχρονιά. Με χαρά είπαμε. Μα με χαρά τα λέμε εμείς, κυρία. Χαρά επειδή έρχονται τα Χριστούγεννα, Ερημίδη. Όχι επειδή μπήκε γκολ. Λοιπόν, ξανά πάλι. Πιο σιγά, πιο μελωδικά. Τρίγωνα καλατά μες στη γειτονιά.
Ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Τρίγωνα, καλαντά, σκορπίσαν παντού. Κάθε σπίτι μια γωνιά του μικρού Χριστού. Έλα σούλα. Αστροφωτεινό. Τι? Αντιγιορτινό. Εντάξει. Πάρε την πυροσβεστική. Πιάσαμε φωτιά, κυρία. Φωτιά στα πατζάκια μας. Αντιγιορτινό. Μήνυμα θα φέρει από τον ουρανό. Τρίγωνα, καλαντά, μες στη γειτονιά. Ήρθαν τα Χριστούγεννα.